Αγαπητοί φίλοι της Αρχαίας Σοφίας, καλώς ήρθατε! Η ρομαντική ιστορία των τριών βασιλείων, αρχικά γνωστή ως λαϊκή ιστορία των τριών βασιλείων, είναι ένα κινεζικό ιστορικό μυθιστόρημα που γράφτηκε από τον Λούο Γκουαντζόγκ τον 14 αιώνα. Αφηγείται την ταραχώδη περίοδο των τριών βασιλείων από το 190 έως το 280 μετά Χριστόν, σε 120 κεφάλαια. Βασισμένο στο χρονικό των τριών βασιλείων του Τσεν Σου και σε λαϊκές αφηγήσεις, το μυθιστόρημα αυτό θεωρείται ένα από τα 4 μεγάλα κλασικά μυθιστορήματα της κινεζικής λογοτεχνίας, συνδυάζοντας 7 μέρη ιστορικής αλήθειας με 3 μέρη μυθοπλασίας. Αγαπητοί φίλοι, η κινεζική ιστορία γνώρισε πολλές ταραχώδεις περιόδους, όπως την περίοδο της Άνοιξης και του Φθινοπόρου και των εμπόλεμων κρατών, την αντιπαλότητα Χαν Τσου, την περίοδο των τριών βασιλείων, τις δυναστείες Βορρά-Νότου και τις 5 δυναστείες και 10 βασίλεια. Ωστόσο, αν μιλήσουμε για τη μεγαλύτερη φήμη και δημοτικότητα, πρέπει να αναφερθούμε στην περίοδο των τριών βασιλείων. Αυτό οφείλεται στην επιτυχία και την εντύπωση που άφησε στους αναγνώστες το μυθιστόρημα «Η ιστορία των τριών βασιλείων». Λόγω του εξαιρετικά συναρπαστικού περιεχομένου του, το έργο έγινε δεκτό με ενθουσιασμό από τον βιετναμέζικο λαό στις αρχές του 20ου αιώνα. Όταν η βιετναμέζικη γραφή άρχισε να αναπτύσσεται, το ρομαντική ιστορία των τριών βασιλείων μεταφράστηκε αμέσως από λογίους στη νέα γραφή. Η Αρχαία Σοφία θα μοιραστεί μαζί σας 26 σοφές ρίσεις από τη ρομαντική ιστορία των τριών βασιλείων, με την ελπίδα ότι θα σας προσφέρουν πολλές νέες οπτικές γωνίες και πολύτιμα μαθήματα ζωής, μέσα από αυτό το διάσημο μυθιστόρημα. 1. Μεταξύ των ανθρώπων, ο Λιμπού. Μεταξύ των αλόγων, ο Τσιτού. Η σημασία αυτής της ρίσης είναι: ο άνθρωπος πρέπει να είναι σαν τον Λιμπού και το άλογο πρέπει να είναι ο Τσιτού. Η ρίση αυτή δεν προήλθε από κάποιον διάσημο χαρακτήρα, αλλά διαδόθηκε σε όλο τον κόσμο, κάτι που δείχνει το ταλέντο και την ποιότητα του Λιμπού και του αλόγου Τσιτού. Ο Λιμπού περιφρονούσε τον κόσμο και δεν είχε αντίπαλο στις πολεμικές τέχνες στην ιστορία των τριών βασιλείων. Με το πάλαιο του ουρανού Θανγκ Τιάν Χουάτζι και υπέβοντας τον αίτητο Τσιτού, ο Λιμπού γινόταν ανίκητος. Ωστόσο, λόγω της επιθετικής φύσης και της αλαζονίας του, τελικά ο Λιμπού βρήκε τραγικό θάνατο όταν οι στρατιώτες του επαναστάτησαν, τον έδεσαν και τον παρέδωσαν στον Τσάο Τσάο. 2. Πώς μπορεί ένας σπουργίτη να γνωρίζει τη φιλοδοξία ενός αετού? Ο αετός είναι ένα μεγάλο, ισχυρό πουλί. Στον δρόμο προς την επιτυχία μπορεί να συναντήσουμε αμέτρητα εμπόδια. Κάθε αποτυχία είναι μια ευκαιρία να μάθουμε τι πρέπει και τι δεν πρέπει να κάνουμε. Ο Σουν Τζου είπε κάποτε: «Αυτός που με επικρίνει δίκαια είναι ο δάσκαλός μου. Αυτός που με επενεί δίκαια είναι ο φίλος μου. Αυτοί που μας κολακεύουν και μας χαϊδεύουν είναι οι εχθροί μας». Πρέπει λοιπόν ταυτόχρονα να αγνοούμε τις άχρηστες κρίσεις που δεν μας βοηθούν να επιτύχουμε περισσότερο, αλλά αντίθετα μας υπονομεύουν και μας οδηγούν στην αποτυχία. Οι αρχαίοι έλεγαν «τα όμοια με τα όμοια». Παρόμοια, ένα λιοντάρι δεν περπατά ποτέ με μια γαζέλα, ένας άγριος λύκος δεν φώσκει ποτέ με ένα κοπάδι πρόβατα και ένας αετός δεν ανοίγει τα φτερά του στο ίδιο επίπεδο με ένα σπουργίτη. Για να ξέρουμε πόσο μακριά μπορούμε να φτάσουμε, πρέπει να δούμε ποιους έχουμε ως συντρόφους. Αν δεν έχουν τους ίδιους στόχους και δεν μπορούν να σταθούν δίπλα μας, γιατί να μας νοιάζει η άποψη και η κρίση των άλλων? Η ανθρώπινη φύση είναι να θέλει πάντα να τον αγαπούν και να τον αποδέχονται οι άλλοι. Ως εκ τούτου, συχνά ανησυχούμε για το τι σκέφτονται οι άλλοι για εμάς. Το να ασχολείστε υπερβολικά με αυτό για μεγάλο χρονικό διάστημα μπορεί να γίνει βάρος. Όταν είστε αιμονικοί με το τι σκέφτονται οι άλλοι για εσάς, ξεχνάτε τον εαυτό σας. Μόλις πάψετε να σκέφτεστε υπερβολικά τις απόψεις και τις σκέψεις των άλλων, θα βρείτε τον αληθινό σας εαυτό. Τα ζώα έχουν ομαδοποιηθεί ανά είδος και οι άνθρωποι επίσης χωρίζονται πάντα σε ομάδες. Μόνο οι αξιόπιστοι και οι ικανοί άνθρωποι ξέρουν πώς να σας οδηγούν στην πρόοδο καθημερινά και να επιτυγχάνουν την επιτυχία. Ωστόσο, μεταξύ ανθρώπων δεν υπάρχει πάντα ειλικρίνεια από καρδιά σε καρδιά, ούτε πάντα πλήρης ειλικρίνεια. Υπάρχουν πολλές κρίσεις που δεν μας βοηθούν να ξεπεράσουμε δυσκολίες, να αναγνωρίσουμε λάθη, αλλά απλώς θέλουν να μας ρίξουν κάτω και να μας εμποδίσουν. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να προσπαθούμε μονομερώς να αλλάξουμε τον εαυτό μας με βάση την άποψη των άλλων. Αν από την αρχή εκφράζουν αρνητικές κρίσεις, η προσπάθειά μας δεν έχει νόημα. Αν από την αρχή εκφράζουν αρνητικές κρίσεις, η προσπάθειά μας δεν έχει νόημα.
Αντί να προσπαθούμε να μαντέψουμε τι θέλει η κοινωνία και να συμφωνούμε, πρέπει να εκτιμούμε τους ανθρώπους που στέκανται δίπλα μας με 100% ειλικρίνεια από την καρδιά τους. Το να δίνεις κάρβουνα για ζεστασιά σε μια χιονισμένη μέρα, το να βοηθάς σε στιγμές δυσκολίας, είναι πάντα πιο πολύτιμο από το να προσθέτεις κεντήματα σε ένα μεταξωτό ύφασμα όταν όλα πάνε καλά. Αν οι σχέσεις υπάρχουν ως διαφορετικοί κύκλοι, δεν χρειάζεται να πιέζετε τον εαυτό σας να ενταχθεί σε έναν άλλο κύκλο που δεν σας ταιριάζει. Όπως ο αετός, όσο ευγενικός κι αν είναι, δεν προσγειώνεται ποτέ σε ηλεκτρικά καλώδια, σπαταλώντας ενέργεια με σπουργίτια. Ο σοφός άνθρωπος πρέπει να ξέρει να συγκεντρώνεται σε αυτό που του αρέσει, να μαθαίνει ασταμάτητα, να αναπτύσσει τον εαυτό του, να λάμπει το πνεύμα και τη γοητεία του. Αυτά είναι τα πολύτιμα πράγματα που αξίζει να προσπαθήσουμε να επιτύχουμε, όχι η άποψη των εξωτερικών παρατηρητών. Όλοι έχουν το δικαίωμα να σκέφτονται ό,τι θέλουν. Αν εσείς έχετε το δικαίωμα να σκέφτεστε ό,τι θέλετε, οι σκέψεις τους δεν μπορούν ποτέ να αλλάξουν την κατάσταση ή την αξία σας, εκτός αν τους το επιτρέψετε εσείς. Αυτή είναι η ζωή σας. Τελικά, είστε ο μόνος που παίρνει αποφάσεις για τη ζωή σας. Αν είστε αετός, μην ανησυχείτε υπερβολικά για το τι σκέφτονται τα σπουργίτια για εσάς. Γιατί η ταχύτητα, το ύψος, η δύναμη του αετού, τα σπουργίτια δεν μπορούν ποτέ να τα βιώσουν και να κατανοήσουν το συναίσθημα. Επομένως, το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή που επιλέγουν οι σοφοί είναι να κατανοούν τον εαυτό τους, να έχουν σαφείς στόχους και να καθορίζουν την κατεύθυνση και να χρησιμοποιούν όλες τις ικανότητές τους για να εργαστούν. Μην προσπαθείτε να νοιάζεστε για το τι λένε και τι σκέφτονται οι άλλοι για εσάς. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Υπάρχουν ιδιότητες που μόνο ο χρόνος μπορεί να δώσει τις πιο σαφείς αποδείξεις. Ο καθένας πρέπει να εξετάσει και να κατανοήσει τη διαφορά. Να αντιμετωπίζετε τις λυπηρές κουβέντες με ένα βαθύ χαμόγελο. Να αγνοείτε την προσβολή είναι σοφή πράξη. Να είστε ένας έξυπνος, επιδέξιος άνθρωπος και να θυμάστε 4 πράγματα. Αν σας σέβονται οι άλλοι, να θυμάστε την ταπεινότητα. Αν σας φέρονται ειλικρινά, να θυμάστε την εκτίμηση. Αν σας βοηθούν οι άλλοι, να το χαράζετε στην καρδιά σας. Αν σας αγαπούν οι άλλοι, να το θυμάστε για πάντα. Η αρχαία σοφία θα μοιραστεί επιπλέον ένα μάθημα για τους αετούς. Οι αετοί έχουν πολλά χαρακτηριστικά που τους διακρίνουν από άλλα πουλιά, όπως 7 βασικές και συναρπαστικές αρχές. Αρχή 1. Οι αετοί πετούν μόνο με άλλους αετούς ή μόνοι τους και επιλέγουν να πετούν σε πολύ μεγάλο υψόμετρο, όχι μαζί με όρνεα, κοράκια ή πουλιά που παρεμβάλλονται στην πορεία άλλων πουλιών ή πουλερικών όπως χήνες και αγριόπαπιες. Αποφεύγουν απολύτως να πετούν με μικρότερα πουλιά. Ο χαρακτήρας του αετού επιλέγει πάντα ένα μοναδικό στυλ, γιατί το βεληνικές του αετού δεν είναι το ίδιο με αυτό άλλων πουλιών και ο αετός δεν θέλει να εμποδίσει τον δρόμο του αποφεύγοντάς τους. Στη ζωή και στις επιχειρήσεις, αυτή είναι η ουσία της στρατηγικής του γαλάζιου ωκεανού. Όπως είπε ο πατέρας του σύγχρονου μάρκετινγκ Φίλιπ Κότλερ, κάνε μόνο ό,τι δεν έχει κάνει κανείς άλλος. Ερευνήστε εξειδικευμένες αγορές, μικρές περιοχές, με λίγο ανταγωνισμό, όπως το να ακολουθείς έναν δικό σου δρόμο, μόνος σου. Αυτό κρύβει πάντα κινδύνους και όταν υπάρχει κίνδυνος, μόνο ο ίδιος μπορείς να σωθείς. Κανείς άλλος δεν μπορεί, γιατί ξεπερνά τα όρια και είναι μοναχικό. Αρχή 2. Ενώ πετούν σε μεγάλο υψόμετρο, οι αετοί έχουν ταυτόχρονα πολύ μακρινή όραση. Τα μάτια τους μπορούν να εστιάσουν σε θυράματα σε απόσταση 5 χιλιόμετρων. Μόλις εντοπίσουν ένα θύραμα από μακριά, ακόμα κι αν είναι ένα τρωκτικό, θα αφοσιωθούν και θα συγκεντρώσουν την απόλυτη προσοχή τους στο θύραμα, σχεδιάζοντας έτσι τον τρόπο προσέγγισης για να το πιάσουν οπωσδήποτε. Τίποτα δεν μπορεί να εμποδίσει ή να κάνει τον αετό να αλλάξει στόχο μέχρι να πιάσει το θύραμα. Ο βασικός παράγοντας της επιτυχίας είναι να συγκεντρωθούν επαρκώς οι παράγοντες της αυτονομίας, του πάθους, της υψηλής συγκέντρωσης και της επαγγελματικής δεξιότητας. Τα λόγια συνοδεύονται από πράξεις. Όταν ένας αετός βλέπει το θύραμα, θα αφοσιωθεί πλήρως στο να χρησιμοποιήσει τα φτερά και τα πόδια του για να εκτελέσει αυτά που έχει σκεφτεί. Αρχή 3. Σε αντίθεση με τους γήπες που συνήθως τρώνε νεκρά σάπια ζώα, οι αετοί δεν τρώνε ποτέ νεκρά πράγματα, αλλά προτιμούν να κυνηγούν και να τρώνε όταν το θύραμα είναι φρέσκο. Αρχή 4. Οι αετοί αγαπούν τις καταιγίδες. Θεωρούνται το μόνο πουλί που λατρεύει τις καταιγίδες. Γιατί όταν έρχονται τα γκρίζα σύννεφα με βροχή και άνεμο, τότε είναι που οι αετοί χαίρονται. Ο άνεμος και η καταιγίδα τους δίνουν την ευκαιρία να ανυψωθούν ψηλότερα με τα ίδια τους τα φτερά, πάνω από τα σύννεφα, ενώ άλλα πουλιά αναζητούν καταφύγιο σε βράχους και ρίζες δέντρων.
Έτσι, αντλούμε το μάθημα της μελέτης και άσκησης για την επιτυχία. Η ζωή είναι 99% αυτοεκπαίδευση, μόνο το 1% είναι δώρο της φύσης. Και αν συνηθίσεις τις καταιγίδες, δεν θα φοβάσαι τίποτα. Αλλά πρόσεχε, πρέπει να ξέρεις ποιος είσαι. Αν είσαι αδύναμος, μην βγαίνεις στον άνεμο. Αρχή 5. Ο αετός είναι ένα ιδιαίτερο ζώο γιατί έχει πάντα έναν τρόπο να ελέγχει πριν εμπιστευτεί έναν άλλο. Το μάθημα που αντλούμε. Η επιλογή φίλων και η εμπιστοσύνη σε κάποιον είναι μια ολόκληρη διαδικασία. Από εκατομμύρια γνωστούς, πόσοι είναι στενοί φίλοι? Όταν φύγεις από τη ζωή, πόσοι θα σε συνοδεύσουν? Οι πραγματικά καλοί φίλοι είναι αυτοί που εμφανίζονται και περπατούν μαζί σου στις πιο δύσκολες στιγμές. Είναι αυτοί που ξέρουν να σε ενθαρρύνουν και ταυτόχρονα να σου επισημαίνουν τα λάθη σου. Απλώς εμφάνιζονται όταν υπάρχουν δυσκολίες. Εμπιστευτείτε τους πλήρως και κρατήστε τους σφιχτά δίπλα σας, αυτοί είναι πολύτιμοι λύθοι. Αρχή 6. Για να προετοιμαστούν για την οτοκία, ο αρσενικός και ο θηλυκός αετός χτίζουν μια φωλιά σε πολύ ψηλή θέση, όπου κανένα αρπακτικό ζώο δεν μπορεί να επιτεθεί και να βλάψει τη φωλιά. Και οι δύο μοιράζονται τις ευθύνες της ανατροφής και προστασίας των μικρών. Το θηλυκό γεννά και προστατεύει τα αυγά, ενώ το αρσενικό χτίζει τη φωλιά και αναζητά τροφή. Το αρσενικό φέρνει σίγουρα ξερά κλαδιά για να τα τοποθετήσει στα ανοίγματα των βράχων και συλλέγει μικρότερα κλαδιά για τη φωλιά. Πριν στρώσει τη φωλιά με ένα στρώμα φύλλων, επιλέγει επίσης ξερά και ακανθώδη κλαδιά για να τα τοποθετήσει από κάτω, μετά ένα στρώμα μαλακού γρασιδιού και στη συνέχεια αποτινάζει τα φτερά του για να δημιουργήσει ένα μαλακό στρώμα πριν ολοκληρώσει τη φωλιά. Για να μάθεις τα μικρά να πετούν, η μητέρα αετός τα πετάει έξω από τη φωλιά. Τα μικρά συχνά τρομάζουν και αμέσως πηδάνε πίσω στη φωλιά. Η μητέρα αετός τότε αφαιρεί τα μαλακά στρώματα της φωλιάς, αφήνοντας μόνο τα γυμνά αγκάθια. Και συνεχίζει να πετάει τα μικρά έξω. Όταν τα μικρά αετόπουλα πηδάνε πίσω στη φωλιά τους, τα ιχμηρά αγκάθια τα τρυπούν και ματώνουν, αναγκάζοντάς τα να πηδήξουν ξανά έξω από τη φωλιά. Αφού ολοκληρώσουν αυτό το μάθημα, η μητέρα αετός σπρώχνει τα μικρά από τους βράχους και στον αέρα. Όταν φωνάζουν τρομαγμένα, ο πατέρας αετός πετάει για να τα πιάσει πριν πέσουν στο έδαφος. Αυτό το μάθημα επαναλαμβάνεται μέχρι τα μικρά αετόπουλα να αποκτήσουν γνώσεις και να αρχίσουν να χτυπούν τα φτερά τους για να πετάξουν. Το μάθημα που αντλούμε. Όταν κάποιος έχει οικογένεια, τα παιδιά είναι το πιο πολύτιμο, ανεκτήμητο περιουσιακό στοιχείο. Αλλά στη ζωή, οποιοσδήποτε και οποιοδήποτε παιδί, αν δεν σκοντάψει, είναι δύσκολο να περπατήσει ορθά. Πρέπει λοιπόν να δημιουργήσουμε τις συνθήκες για να είναι τα παιδιά μας αυτόνομα. Η υπερβολική αγάπη για τα παιδιά, χωρίς να ξέρεις πώς να τους φερθείς, μπορεί να γίνει επιβλαβής. Και πολλές φορές, όταν κλείνουν τα μάτια τους, οι παππούδες και οι γονείς δεν μπορούν να εξηγήσουν γιατί το παιδί τους δεν ορίμασε ποτέ και δεν ολοκλήρωσε την αποστολή του ως πατέρας ή μητέρα. Το να αγαπάς τα παιδιά με έναν επιστημονικό, σύγχρονο τρόπο, σημαίνει να ξέρεις να τους επιτρέπεις να είναι αυτόνομα. Στο εξωτερικό, η αυτονομία των παιδιών είναι όταν μαθαίνουν να κρατούν μόνα τους τον μπιμπερό για να πιούν και οι γονείς απλά παρατηρούν και προστατεύουν από μακριά. Όχι σαν μια κλώσσα που εκολάπτει αυγά και το παιδί της μετά ψάχνει πάντα να κρυφτεί από την καταιγίδα και τελικά απλά ψάχνει στα σκουπίδια, χαμένο γύρω από τον φράχτη του χωριού. Ο γιος ξεπερνά τον πατέρα του και η οικογένεια ευλογείται. Η ζωή, αν είσαι τυχερός, θα συναντήσει καλούς ανθρώπους. Είναι σαν δάσκαλοι που μας δείχνουν τις αδυναμίες μας. Μερικές φορές μας οδηγούν, μας εγκαταλείπουν στην έρημο και μετά μας ενθαρρύνουν. Μας δείχνουν πώς να επιβιώσουμε στην έρημο. Φυσικά, θα μεγαλώσουμε χωρίς να το καταλάβουμε. Μπορεί να συνειδητοποιήσουμε αυτό το πράγμα μόνο αφού περάσει το μισό της ζωής μας, πραγματικά ανεκτήμητο. Αρχή 7. Οι αετοί ξέρουν επίσης πολύ καλά πώς να προετοιμαστούν για τα γυρατιά. Όταν γερνούν, δεν είναι πλέον τόσο ευκίνητοι όπως πριν, το φτέρωμά τους γίνεται αδύναμο και νιώθουν ότι πλησιάζει ο θάνατος, τότε ο αετός θα βρει ένα μέρος βαθιά σε μια σπηλιά. Εκεί θα βγάλει μόνος του όλα τα φτερά από το σώμα του μέχρι να πέσει τελείως το φτέρωμα. Θα παραμείνει στη σπηλιά για να κρυφτεί μέχρι το σώμα του να αναπτύξει νέα φτερά. Μόνο τότε θα βγει από τη σπηλιά και θα επιστρέψει στη ζωή. Επομένως, το μάθημα που αντλούμε είναι ότι πρέπει να κατανοήσουμε τον νόμο με συστηματικό τρόπο, να αποδεχόμαστε και να απλοποιούμε πάντα για να ανανεώνουμε τη σκέψη μας, πρέπει να μάθουμε το γράμμα αποδέσμευση για να αφήσουμε τα πράγματα. Γιατί ό,τι κρατάμε πρέπει να ξέρουμε να το πετάμε όταν χρειάζεται.
Γιατί η ζωή, όλη μας η ζωή, χρειάζεται μόνο να προσπαθούμε να βρούμε τις δύο λέξεις γαλήνη, ευτυχία και υγεία και η πραγματικότητα να είναι δική μας. 3. Ζουνγκε Λιάνγκ. Αφοσίωση μέχρι θανάτου. Αυτή είναι μια ρίση του Ζουνγκε Λιάνγκ που εκφράζει τα πιο ειλικρινή του αισθήματα προς τον αυτοκράτορα Λιου Μπέι και τον τότε άρχοντα των Σου, Λιου Σαν. Αφού έκανε 6 εκστρατείες στα βουνά Κι-Σαν για να επιτεθεί στους Γουέι, αλλά δεν μπόρεσε να αλλάξει τη μοίρα που όριζαν οι ουρανοί, προς το τέλος της ζωής του ο Ζουνγκε Λιάνγκ είπε «Η χαρά να μην είναι για ασήμαντα πράγματα, η οργή να μην είναι για ασήμαντα πράγματα». Το πρωτότυπο κείμενο «Χι μπατ χιν, χι βου σι τσι, νου μπατ νου βου νου τσι». Έτσι, ως άνθρωποι, τα ανθρώπινα πάθη είναι αναπόφευκτα. Η χαρά, η οργή, η αγάπη, το μίσος γίνονται μέρος της καθημερινής ζωής όλων. Σε τόσα πολλά πράγματα στον κόσμο, δεν είναι κανείς κύριος του εαυτού του, φέροντας το βάρος της ευθύνης για τον εαυτό, την οικογένεια, τους συγγενείς, το χωριό και το έθνος τους ώμους. Η ευθύνη ήταν τόσο βαριά που ακόμα και ο Ζουνγκε Λιάνγκ με τη θεϊκή του στρατηγική, γνώστης της αστρονομίας και της γεωγραφίας, έπρεπε να κοιτάξει ψηλά στον ουρανό και να αναφωνήσει «Ο άνθρωπος κάνει τα σχέδια, ο Θεός τα αποτελέσματα». Οι άνθρωποι που ζουν στον επίγειο κόσμο ζουν σε μια θάλασσα πόνου. Οι χαρές και οι επιτυχίες είναι λίγες, ενώ οι λύπες και ο πόνος είναι πολλοί. Ωστόσο, ο Ζουνγκε Λιάνγκ μας δείχνει πώς να συμπεριφερόμαστε ώστε να είμαστε αντάξιοι ενός γενναίου άνθρα με το κεφάλι στον ουρανό και τα πόδια στη γη, ένας έντιμος και ευγενής άνθρας. Το να χαίρεσαι για κάτι, το να θυμώνεις για κάτι, πρέπει να αξίζει τη χαρά, να αξίζει την οργή, να έχει λόγο και να είναι λογικό. Αυτός είναι ο δρόμος του ευγενούς ανθρώπου. 4. Ζου Γιου. Αφού γεννήθηκε ο Ζου Γιου, γιατί γεννήθηκε και ο Ζουνγκε Λιάνγκ? Ο Ζου Γιου γεννέν 175, θαν 210 μετά Χριστόν, με το όνομα ευγένειας Γκονγκτζίν, γνωστός εκείνη την εποχή ως Ζου Λάνγκ, ήταν διάσημος στρατηγός και ιδρυτής του κράτους των Ανατολικών Γου κατά την περίοδο των 3 βασιλείων. Ο Ζου Γιου είναι διάσημος για τη νίκη του στο Τσιμπί εναντίον του μεγάλου στρατού του Τσαο Τσάο. Η μάχη του Τσιμπί ήταν η μεγαλύτερη μάχη της εποχής, ένα σημαντικό σημείο καμπής στην ιστορία που βοήθησε στον καθορισμό της διάταξης των 3 βασιλείων, γι' αυτό και το όνομά του παραμένει χαραγμένο στην κινεζική ιστορία. Ωστόσο, μόλις 2 χρόνια αργότερα πέθανε σε ηλικία 36 ετών. Στο μυθιστόρημα ρομαντική ιστορία των 3 βασιλείων του Λούο Γκουάνζονγκ, ο χαρακτήρας του Ζου Γιου περιγράφεται ως στενοπιέφαλος, ο οποίος, λόγω της κατωτερότητας του ταλέντου του, προσπάθησε να βλάψει τον χαρακτήρα του Ζουνγκε Λιάνγκ και τελικά πέθανε αφού εξοργίστηκε 3 φορές. Ωστόσο, αυτό είναι απλώς μυθοπλασία του συγγραφέα Λούο Γκουάνζονγκ, εντελώς αντίθετη με την ιστορία και δεν είναι αξιόπιστη. Λόγω της φήμης αυτού του λογοτεχνικού έργου, η φήμη και η εικόνα του Ζου Γιου στη λαϊκή κουλτούρα αλλοιώθηκαν από αυτές τις επινοημένες λεπτομέρειες. Και η ρίση, αφού γεννήθηκε ο Ζου Γιου, γιατί γεννήθηκε και ο Ζουνγκε Λιάνγκ, εξακολουθεί να αναφέρεται από πολλούς, παρόλο που δεν είναι αληθινή. Οι λεπτομέρειες ότι ο Ζου Γιου εξοργίστηκε 3 φορές από τον Ζουνγκε Λιάνγκ, οδηγώντας τον θάνατό του, είναι μυθοπλασία του Λούο Γκουάνζονγκ. Ο Λούο Γκουάνζονγκ τον περιγράφει ως ζηλιάρη και πάντα προσπαθούσε να βλάψει τον Ζουνγκε Λιάνγκ για να εξαλείψει την απειλή για τους Ανατολικούς Γου. Ακριβώς πριν από τη μάχη του Τσιμπί, ο Ζου Γιου είχε την πρόθεση να εξοντώσει τον Ζουνγκε Λιάνγκ, αλλά απέτυχε. Πριν πεθάνει, ο Ζου Γιου αναφώνησε πικραμένος. Αφού γεννήθηκε ο Ζου Γιου, γιατί γεννήθηκε και ο Ζουνγκε Λιάνγκ? Το βιβλίο «Αρχαίοι Κινέζοι στρατηγοί» των Τσενγκ Φου Τιέν και Γιονγκ Σούε και Γιάνγκ Σιάο Σουν αναφέρει ότι αυτά είναι λόγια του συγγραφέα εντελώς αναξιόπιστα. Στο έργο «Τα 3 βασίλεια» του Γι Ζονγκ Τιέν, όταν αναφέρεται ο διάσημος στρατηγός από το Γιάνγκ Ντόγκ, οι άνθρωποι σκέφτονται συνήθως την ιστορία των 3 φορών που εξοργίστηκε ο Ζου Γιου και τη ρίση «Αφού γεννήθηκε ο Ζου Γιου, γιατί γεννήθηκε και ο Ζουνγκε Λιάνγκ?» Ο Ζου Γιου ήταν ικανός στις μηχανογραφίες, ήρεμος, έχασε τη σύζυγό του Ξελίπ. Δυστυχώς, αυτό είναι μόνο μυθιστόρημα, όχι ιστορία. Στην ιστορία, ο Ζουνγκε Λιάνγκ ποτέ δεν εξόργησε τον Ζου Γιου και ακόμα κι αν το έκανε, δεν θα μπορούσε να πεθάνει. Γιατί? Διότι ο Ζου Γιου ήταν δυνατός και γενναιόδωρος, ενώ ο Ζουνγκε Λιάνγκ ήταν ενάρετος και εξαιρετικός. Πώς θα μπορούσε να περιγραφεί ως 3 φορές που εξόργησε τον Ζου Γιου ως δόλιος, κακόβουλος και μικροπρεπής? Σύμφωνα με τα λόγια του Χούσι, αυτό δείχνει τη διαφορά μεταξύ ιστορικών πηγών και μυθιστορημάτων. 5. Λιου Μπέι.
Όλο το σώμα του Ζιλόγκ είναι γεμάτο τόλμη. Αυτή είναι μια ρίση που ο Λιου Μπέι αφιέρωσε στον πολεμιστή του, Ζάο Ζιλόγκ του Τσανγκσάν. Στη ρομαντική ιστορία των Τριών Βασιλείων, ο Ζάο Γιουν δεν είναι ένας χαρακτήρας στον οποίο ο συγγραφέας δίνει ιδιαίτερη έμφαση. Αλλά κάθε φορά που εμφανίζεται στη μάχη, η στάση του είναι ηρωική, επιβλητική, κερδίζοντας κάθε μάχη. Το να λάβει μια τέτοια επιβεβαίωση από τον άρχοντά του, φυσικά τον έκανε τόσο χαρούμενο που δεν ήξερε τι του γινόταν. Και φυσικά, οι αναγνώστες των Τριών Βασιλείων δεν μπορούν παρά να θαυμάζουν τη δύναμη του Ζάο Γιουν, που μόνος του όρμησε ανάμεσα σε εκατοντάδες χιλιάδες στρατιώτες του Τσάο, ρισκάροντας τη ζωή του για να σώσει τον μικρό άρχοντα. Ο Ζάο Γιουν, μαζί με τον Γκουάν Ιου, ήταν οι μόνοι δύο στρατηγοί της περίοδου των Τριών Βασιλείων που λατρεύονταν στο ναό των αυτοκρατορικών γραμμάτων, που χτίστηκε από τις δυναστείες Μινγκ και Τσινγκ. Εκεί λατρεύονταν οι πολιτικοί και στρατιωτικοί αξιωματούχοι που θεωρούνταν οι πιο ταλαντούχοι και αφοσιωμένοι για χρονικά. 6. Σίμα Χούι. Κοιμόμενος δράκος, νεαρός φοίνικας, αν αποκτήσεις έναν από τους δύο, θα σταθεροποιήσεις τον κόσμο. Ζουν και Λιάνγκ βρήκε έναν φωτισμένο άρχοντα, αλλά δεν βρήκε την κατάλληλη εποχή. Τι κρίμα! Στο μυθιστόρημα «Ρομαντική ιστορία των Τριών Βασιλείων» του Λούο Γκουάνζονγκ, ο Σίμα Χούι εμφανίζεται στο κεφάλαιο 37. Σίμα Χούι, 2 φορές στο γέλιο του σοφού, ο Λιου Μπέι, 3 φορές στην καλαμωτή καλύβα. Όταν ο Κονγκ Μιμγκ ήταν στην κυρτή κορυφή του δράκου, ο Σίμα Χούι, κύριος Σουιτζινγκ, ήταν ένας άνθρωπος με ευρεία γνώση και υψηλό ταλέντο. Ο Λιου Μπέι τον ράτισε: «Στον κόσμο, ποιος μπορεί να σταθεί και να βοηθήσει την εποχή?» Ο Σίμα Χούι είπε: «Ο κοιμόμενος δράκος, ο νεαρός φοίνικας, αν αποκτήσεις έναν από τους δύο, μπορείς να σταθεροποιήσεις τον κόσμο». Ο Λιου Μπέι ξαφνιάστηκε και ρώτησε: «Ποιοι είναι ο κοιμόμενος δράκος και ο νεαρός φοίνικας?» Και ο Σίμα Χούι χαμογέλασε χωρίς να πει τίποτα. Αργότερα, όταν ο Σούσι αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τον Λιου Μπέι και να πάει στον Τσάο Τσάο για να σώσει τη μητέρα του, πριν φύγει, ο Σούσι σύστησε τον Ζούνγκε Λιάνγκ στον Λιου Μπέι. Όταν ο Σίμα Χούι άκουσε ότι ο Σουσί ήταν με τον Λιου Μπέι, ήρθε να τον επισκεφθεί. Αλλά ακούγοντας τον Λιου Μπέι να λέει την ιστορία, ο Σίμα Χούι χτύπησε το πόδι του και είπε: «Ο Σούσι έπεσε στην παγίδα του Τσάο Τσάο». Ο Λιου Μπέι έμεινε έκπληκτος για αρκετή ώρα πριν ρωτήσει για τον Ζούνγκε Λιάνγκ. Ο Σίμα Χούι είπε για τον Ζούνγκε Λιάνγκ: «Κάθεται στο σπίτι του ήσυχος, ο Κονγκ Μινγκ συχνά παραλληλίζει τον εαυτό του με τον Γκουάνζονγκ και τον Γιουεγί. Αλλά στην πραγματικότητα, το ταλέντο αυτού του ανθρώπου είναι αδιανόητο. Μπορεί να παραλληλιστεί με τον Τζιάνγκ Ζιγιά, που έθεσε τα θεμέλια για 800 χρόνια της δυναστείας Ζου, και τον Ζανγκ Λιάνγκ, που δημιούργησε την αυτοκρατορία Χαν των 400 ετών. Έτσι, ο κοιμόμενος δράκος που ανέφερα στον στρατηγό πριν είναι ο Ζούνγκε Λιάνγκ και ο νεαρός φοίνικας είναι ο Πανκ Τόγκ». Ο Λιου Μπέι, ακούγοντας την εξήγηση του Σίμα Χούι, ένιωσε σαν να ξύπνησε από λίθαργο και αμέσως φόρεσε τον μανδύα του για να βρει τον Ζούνγκε Λιάνγκ. Μετά από αυτό, ο Σίμα Χούι γύρισε στην πύλη, αναστενάζοντας μόνος του. Ο Ζούνγκε Λιάνγκ βρήκε έναν φωτισμένο άρχοντα, αλλά δεν βρήκε την κατάλληλη εποχή. Τι κρίμα! Αυτή η ρίση σημαίνει: ο Ζούνγκε Λιάνγκ βοήθησε τον Λιου Μπέι να αναβιώσει τη δυναστεία Χαν και να ιδρύσει το κράτος των Σούχαν. Ωστόσο, το όνειρό του να ενώσει την κεντρική πεδιάδα δεν πραγματοποιήθηκε, παρόλο που είχε τόσο τον κοιμόμενο δράκο όσο και τον νεαρό φοίνικα και πέθανε με λύπη. Αυτό επιβεβαίωσε πλήρως όσα είχε πει ο Σίμα Χούι, δείχνοντας την εκπληκτική ικανότητα του Σίμα Χούι να διαβλέπει ανθρώπους και να προβλέπει το μέλλον. Πράγματι ισχύει η ρίση, ουράνια συγκυρία, γεωγραφικό πλεονέκτημα, ανθρώπινη αρμονία. Έτσι, αν δεν είναι η κατάλληλη στιγμή, ένα μεγάλο έργο δεν μπορεί να ολοκληρωθεί. 7. Σουν Σε. Για εσωτερικά θέματα, ρωτήστε τον Ζανγκ Ζάο. Για εξωτερικά θέματα, ρωτήστε τον Ζου Γιου. Αυτά ήταν τα τελευταία λόγια του Σουν Τσε λίγο πριν πεθάνει, προς τον αδελφό του Σουν Κουάν, ο οποίος αργότερα έγινε ο βασιλιάς των Γου. Ο Σουν Κουάν ανέλαβε μια μεγάλη ευθύνη, τη διακυβέρνηση της απέραντης περιοχής του Γιανκτόνγκ, σε ηλικία μόλις 17 ετών. Ο Σουν Τσε, όταν ήταν στην εξουσία, συχνά θεωρούνταν με λίγη στρατηγική, αλλά με άφθονο σθένος, δηλαδή πολύ καλός στις μάχες, αλλά χωρίς μηχανογραφίες. Κανείς δεν θα περίμενε ότι είχε τόσο μεγάλο ταλέντο στην αξιολόγηση των ανθρώπων. Η σημασία της ρίσης του Σουν Τσε είναι: ό,τι είναι δύσκολο και δεν μπορείς να αποφασίσεις, αν είναι εσωτερικό θέμα, ρώτε τον Ζανγκ Ζάο, αν είναι εξωτερικό θέμα πολέμου, ρώτα τον Ζου Γιου.
Και η ιστορία το απέδειξε, καθώς ο Zhang Zhao βοήθησε πολύ τον Sun Quan στη διακυβέρνηση του Yangdong, ενώ ο Zhu Yu βοήθησε τους στρατιώτες του Wu να νικήσουν τους στρατιώτες του Wei, του Cao Cao, με τη διάσημη μάχη του Tsibi. Ταυτόχρονα είπε στον Zhang Zhao: «Αν ο Sun Quan δεν μπορεί να επομιστεί αυτή τη μεγάλη ευθύνη, απλά αναλάβετε εσείς. Αν αργότερα προκύψουν δυσκολίες, να πάτε ήρεμα προς τη Δύση χωρίς να ανησυχείτε». Μετά, ο Σουν Τσε κάλεσε τον Sun Quan, του παρέδωσε προσωπικά τη σφραγίδα και τον συμβούλεψε. Στην κινητοποίηση στρατευμάτων, στην απόφαση σχεδίων μεταξύ δύο μαχών για την κατάκτηση του κόσμου, εσύ δεν είσαι σαν εμένα. Αλλά στην επιλογή ικανών ανθρώπων για να φυλάξουν με όλη τους την ψυχή το βασίλειο, εγώ δεν είμαι σαν εσένα. Τα τελευταία λόγια του Σουν Τσε μοιάζουν με πλήρη εμπιστοσύνη στην ανάθεση του μεγάλου έργου στον Zhang Zhao, αλλά στην πραγματικότητα ήταν ο τρόπος του να πείσει αυτόν τον σοφό άνδρα να συνεχίσει να βοηθά τον αδελφό του να χτίσει το κράτος. Αυτό δείχνει το ανάστημα και τη σοφία αυτού του ήρωα. 8. Cao Cao. Αν κάνεις γιο, πρέπει να είναι σαν τον Sun Zhongmou. Είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι αυτή η φράση βγήκε από το στόμα του Cao Cao. Η ρίση αυτή υπονοεί έπαινο για τον γιο του, Sun Quan, Sun Zhongmou. Ο Sun Quan από μικρός ήταν γνωστός για το πρόωρο ταλέντο του. Σε ηλικία 9 ετών, με το ταλέντο της πυθούς του, μόνος του εξαγόρασε το σώμα του πατέρα του από τον Liu Biao. Και όχι μόνο έπεισε τον Liu Biao να επιστρέψει το σώμα του πατέρα του Sun Quan, Sun Jian, αλλά κατάφερε επίσης να συνάψει ειρήνη με τον Liu Biao, προστατεύοντας τις δυνάμεις του Jiangnan από συγκρούσεις με την Jinzhou. Από νεαρή ηλικία, ο Sun Quan έδειξε πρόωρα σημάδια ευφυΐας, στρατηγικής ικανότητας και μακροπρόθεσμου οράματος ενός εξαιρετικού ηγέτη. Ο Sun Quan, σε ηλικία μόλις 17 ετών, διαδέχτηκε τον αδελφό του, αναλαμβάνοντας την ανώτατη εξουσία στο Yangdong. Αυτό δείχνει την εξαιρετική ικανότητα του Cao Cao στην αξιολόγηση των ανθρώπων, καθώς ο Sun Quan, παρόλο που ανέβηκε στον θρόνο σε πολύ νεαρή ηλικία, παρέμεινε σταθερός απέναντι στις δυνάμεις και έγινε ο μεγαλύτερος αντίπαλος του Cao Cao και του Liu Bei. Νέα, Cao Cao. Ήρωες στον κόσμο, μόνο ο ηγεμόνας, εσύ και εγώ, ο Cao Cao. Αυτή είναι μια κλασική ρίση του Cao Cao όταν έπινε κρασί και συζητούσε για τους ήρωες με τον Liu Bei. Οι μεταγενέστεροι πιστεύουν ότι από όλα τα λόγια που είπε ποτέ ο Cao Cao, αυτή η ρίση είναι η πιο βαθιστόχαστη. Η ικανότητα του Cao Cao να διαβλέπει ανθρώπους έχει αποδειχθεί υπερβολικά σωστή, διότι είδε τη φιλοδοξία του Liu Bei από την πρώτη μέρα της σταδιοδρομίας του, καθώς και την πραγματική πρόθεση του Sima Yi. Πράγματι, τίποτα δεν μπορούσε να ξεφύγει από τον Cao Cao. 10. Cao Cao. Η αποτυχία είναι καλό πράγμα. Μετά την ήττα στη μάχη του Τσιμπί, μπροστά στη θλιβερή εικόνα των στρατιωτών που έκλαιγαν, ήταν εξουθενωμένοι και αποθαρρυμένοι, ο Cao Cao διέταξε να χτυπήσουν τα τύμπανα και τα κρόταλα για να αναζωογονήσουν το πνεύμα και τη διάθεση του στρατηγού, την ικανότητα του στρατιωτικού διοικητή. Η ομιλία του Cao Cao αναζωπήρωσε έντονα το πνεύμα και τον ενθουσιασμό των στρατιωτών του. Ο Cao Cao πράγματι ήταν ένας εξαιρετικός στρατιωτικός. Ένας στρατηγός είναι σαν γιατρός. Όποιος γιατρεύει περισσότερους ανθρώπους, τόσο πιο υψηλή είναι η ιατρική του τέχνη. Ή με άλλα λόγια, όποιος θεραπεύει περισσότερους νεκρούς, τόσο πιο υψηλή είναι η ιατρική του τέχνη. Ένας στρατηγός, αν δεν περάσει από μερικές δοκιμασίες, πώς μπορεί να μάθει πώς να κερδίσει? Σε αυτόν τον κόσμο δεν υπήρξε ποτέ ένας στρατηγός που να κέρδισε 100 μάχες στις 100. Υπάρχει μόνο αυτός που ητάται, αλλά δεν αποθαρρύνεται, και όσο περισσότερο ητάται, τόσο πιο γενναίος γίνεται, μέχρι που τελικά είναι αυτός που κερδίζει. Εμείς, με 830.000 στρατιώτες, εκστρατεύσαμε στον Νότο, αλλά νικηθήκαμε από τον Sun Quan και τον Liu Bei με 50 ή 60.000 στρατιώτες. Γιατί? Ο πιο βασικός λόγος είναι ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε κερδίσει πάρα πολλές μάχες και η ασθένεια της αλαζονίας, της αυτοπεποίθησης, της υποτίμησης του εχθρού, της υπεροψίας έχει εξαπλωθεί. Ακόμα και ένα απλό κόλπο με ψεύτικη υποταγή δεν μπορέσαμε να το αναγνωρίσουμε, επιτρέποντας τους Ανατολικούς Χ να κάνουν πολλές πυρκαγιές. Αυτό δείχνει ότι ήταν πλέον καιρός να υποστούμε μια τέτοια ήττα. Η αποτυχία είναι καλό πράγμα. Η αποτυχία μπορεί να μας διδάξει πώς να πετύχουμε. Η αποτυχία μπορεί να μας διδάξει πώς να νικήσουμε. Η αποτυχία μπορεί να μας διδάξει πώς να κατακτήσουμε τον κόσμο.
Οι άνθρωποι που θέλουν να επιτελέσουν μεγάλα έργα πρέπει να ξέρουν πώς να κρατούν και πώς να αφήνουν. Το ίδιο ισχύει και για τις νίκες στις μάχες. Το να αποδέχεσαι τη νίκη σημαίνει να αποδέχεσαι και την ήττα. 10. Σήμα Γ. Δεν πρέπει να είσαι δειλός, αλλά ούτε και να μην ξέρεις να σέβεσαι. Πρέπει να σέβεσαι τον αντίπαλό σου. Ο Σίμα Γι ήταν ένας πολιτικός και στρατιωτικός που υπηρέτησε το κράτος των Τσάο Ουέι κατά την περίοδο των 3 βασιλείων στην ιστορία της Κίνας. Ήταν επίσης αυτός που έθεσε τα θεμέλια για τη δυναστεία των Δυτικών Τσιν, η οποία αντικατέστησε τη δυναστεία των Ουέι. Σε όλη του τη ζωή, ο Σίμα Γι σεβόταν πάντα τους 2 μεγαλύτερους αντιπάλους του, τον Ντενγκ Γκου και τον Ζούγγελ Γιάνγκ. Αφιέρωσε τη ζωή του στην υπηρεσία του κράτους των Τσάο Ουέι. Μετά τον θάνατο του Τσάο Ρούι και την ανάληψη της απόλυτης εξουσίας από τον Τσάο Σανγκ, ο οποίος χειραγωγούσε ολόκληρο το δικαστήριο, προήγαγε τον Σίμα Γι σε μεγάλο δάσκαλο με σκοπό να ελέγξει την εξουσία του στην αυλή, διότι ο Σίμα Γι είχε μεγάλη επιρροή στην αυλή και στο κράτος των Τσάο Ουέι. Αλλά υπήρχε η απορία γιατί ο Σίμα Γι αποδέχτηκε να κάθεται σιωπηλά υπό την επίβλεψη του Τσάο Σανγκ χωρίς καμία ενέργεια. Ο Ζονγκ Χούι, ένας από τους μαθητές του Σίμα Γι, ρώτησε αγανακτισμένος τον δάσκαλό του: «Δάσκαλε, ανέχεστε να κάθεστε στη θέση του μεγάλου δασκάλου και να συζητάτε τη φιλοσοφία?» Τα λόγια του Ζονγκ Χούι εξέφραζαν την επιθυμία του, καθώς και άλλων μεγάλων αξιωματούχων, να βρει ο Σίμα Γι τρόπο να αντισταθεί στον Τσάο Σανγκ, να ανακτήσει την εξουσία στην αυλή για να επιτευχθεί η ειρήνη και η ευημερία. Αλλά ο Σίμα Γι δεν έκανε τίποτα, απλώς έμεινε ακίνητος και χρησιμοποίησε την περίπτωση του Ντενγκ Γκου για να προειδοποιήσει και να διδάξει στον Ζονγκ Χούι μια αρχή. Ο άνθρωπος δεν πρέπει να είναι δειλός, αλλά ούτε και να μην ξέρει να σέβεται. Πρέπει να σέβεσαι τον αντίπαλό σου. Όλα αυτά δείχνουν την ικανότητα του Σίμα Γι ως προσεκτικού ανθρώπου. Δεν ήταν δειλός, αλλά γνώριζε πού βρισκόταν, ότι ο εχθρός ήταν ισχυρός και ικανός. Τον σεβόταν και το χρησιμοποιούσε ως μάθημα για τον εαυτό του. 12. Σίμα Γι. Το να χάνεις χωρίς πόνο, το να χάνεις χωρίς ντροπή, το πρώτο πράγμα είναι να είσαι καλός στο να χάνεις. Κατά τη διάρκεια της διαμάχης εξουσίας και πνεύματος με τον Ζούγγελ Γιάνγκ, μια φορά ο Σίμα Γι εξαπατήθηκε από τον Ζούγγελ Γιάνγκ, ο οποίος έστειλε στρατό να λαιλατίσει προμήθειες. Παρόλο που εκείνη την εποχή οι δυνάμεις του Ουέι ήταν πολλαπλάσιες από αυτές των Σου, ο Σίμα Γι δεν επέτρεψε στους στρατιώτες του να ανακτήσουν τις προμήθειες. Οι στρατηγοί τον πίεζαν. Οι 2 γη του Σίμα Γι επίσης ήταν ανήσυχοι και δεν καταλάβαιναν γιατί, οπότε πήγαν να ρωτήσουν τον πατέρα τους. Όταν έφτασαν στο αρχηγείο του Σίμα Γι, εκείνος μιλούσε με κάποιον. Ο Σίμα Γι είπε: «Εσείς ήρθατε για να πολεμήσετε ή για να μετρήσετε τη δύναμη με τους άλλους? Όσοι θέλουν οπωσδήποτε να κερδίσουν, θα κερδίσουν τελικά. Στη μάχη, το πρώτο πράγμα που πρέπει να μάθεις είναι να είσαι καλός στο να χάνεις». Το να χάνεις χωρίς ντροπή, το να χάνεις χωρίς πόνο, είναι το πιο σημαντικό. Τελικά, πράγματι, αργότερα αυτός απέδειξε ότι η παραπάνω ρίση του ήταν σωστή, διότι ήταν αυτός που κέρδισε την τελική νίκη στα 3 βασίλεια και ένωσε τον κόσμο. 13. Λιου Μπέι. Καλύτερα να πεθάνω παρά να κάνω κάτι απάνθρωπο ή άδικο. Παράλληλα με τον Ζούγγελ Γιάνγκ στην εκστρατεία κατά τον Τσάο Ουέι, ο Λιου Μπέι είχε μια φιλοσοφία ζωής αντίθετη από αυτή του Τσάο Τσάο. Καλύτερα να πεθάνω παρά να κάνω κάτι απάνθρωπο ή άδικο. Εξαιτίας αυτού, ο Λιου Μπέι, παρόλο που ήταν απλώς ένας πολιτής αχυροπεδίλων, κέρδισε την καρδιά ηρώων σε όλο τον κόσμο, όπως τους 2 πολεμιστές αδελφούς Ζανγκ Φέι και Γκουάν Ιου, τον μεγάλο στρατηγικό νου Ζούγγελ Γιάνγκ, τον Ζάο Ζιλόγκ, τον Μα Τσάο, τον Χουάνγκ Ζόγκ και δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους, ιδρύοντας έτσι μια μεγάλη και συγκλονιστική αυτοκρατορία στην ιστορία. 14. Λιου Μπέι. Το ταλέντο του πρωθυπουργού είναι 10 φορές ανώτερο από του Τσάο Φέι, σίγουρα θα σταθεροποιήσει τη χώρα και θα επιτελέσει μεγάλα έργα. Όσο για τον γιο μου, αν μπορείτε να τον βοηθήσετε, βοηθήστε τον. Αν είναι ανίκανος, τότε αναλάβετε εσείς. Το 223 μ.Χ. Κατά την εκστρατεία κατά των Ανατολικών Γου, ο Λιου Μπέι υπέστη μια καταστροφική ήττα, αναγκάζοντάς τον να υποχωρήσει στην πόλη Μπάι-Ντι. Τελικά, πέθανε εκεί το 3ο έτος της βασιλείας του, Ζαν Χου των Σου Χάν, δηλαδή το 223 μ.Χ.
Την τελευταία στιγμή, όταν δεν μπορούσε πλέον να αντέξει τη διπλή ψυχική και σωματική δοκιμασία, γνώριζε ότι δεν του έμενε πολύς χρόνος και κάλεσε τον Ζούγγελ Γιάνγκ, αναθέτοντάς του: «Ο πρίγκιπας είναι ακόμα μικρός. Το ταλέντο του πρωθυπουργού είναι 10 φορές ανώτερο από του Τσάο Φέι. Σίγουρα θα σταθεροποιήσει τη χώρα και θα επιτελέσει μεγάλα έργα. Όσο για τον γιο μου, αν μπορείτε να τον βοηθήσετε, βοηθήστε τον. Αν είναι ανίκανος, τότε αναλάβετε εσείς». Ο Ζούγγελ Γιάνγκ, ακούγοντας αυτά, συγκινήθηκε τόσο που δάκρυσε, αμέσως γονάτισε και απάντησε: «Ο υπηρέτης σας θα δώσει όλες του τις δυνάμεις. Με πίστη και αφοσίωση θα βοηθά τον Λιού Σαν μέχρι θανάτου». Ο Λιού Μπέι, ακούγοντας αυτό, εξέδωσε διάταγμα που συμβούλευε τον πρίγκιπα: «Εσύ και ο πρωθυπουργός πρέπει να συνεργαστείτε και πρέπει να τον αντιμετωπίζεις σαν πατέρα σου». Πολλοί θα σκέφτηκαν ότι ο Λιού Μπέι εμπιστευόταν απόλυτα τον Ζούγγελ Γιάνγκ και γι' αυτό πήρε μια τόσο τολμηρή απόφαση. Στην πραγματικότητα, ο ίδιος ο Λιού Μπέι γνώριζε τον χαρακτήρα του Κονγκ Μινγκ και σεβόταν το ταλέντο του, οπότε ήθελε αυτός ο μεγάλος αξιωματούχος να υπηρετήσει με απόλυτη αφοσίωση τον γιο του. Αυτός ήταν ο έντιμος τρόπος να αναθέσει στον Ζούγγελ Γιάνγκ μια βαριά ευθύνη. Χάρη σε αυτά τα λόγια, από τότε και στο εξής, ο Ζούγγελ Γιάνγκ παρέμεινε αφοσιωμένος μέχρι τον θάνατό του, αποφασισμένος να βοηθήσει την οικογένεια Γιου. 15. Τσάο Τσάο. Μετά τον θάνατό μου, πρέπει να ράβετε και να κεντάτε επιμελώς, να τα πουλάτε για να έχετε χρήματα για τον εαυτό σας. Ο Τσάο Τσάο ήταν διάσημος ως ένας αδίστακτος ήρωας στην ταραχώδη περίοδο των 3 βασιλείων. Δολοπλοκίες, πονηριά, μηχανογραφίες και σκληρότητα τα είχε όλα. Ωστόσο, τα τελευταία του λόγια πριν πεθάνει ήταν εξαιρετικά ήρεμα και απλά. Πρώτα, ανέθεσε στους μεγάλους αξιωματούχους: «Εγώ κυριάρχησα στον κόσμο για πάνω από 30 χρόνια, σχεδόν παντού υποκλήθηκαν και υποτάχθηκαν, μόνο ο Σουν Κουάν στο Γιανγκντόγκ και ο Λιού Μπέι στο Σικουσού δεν μπόρεσα να τους εξαλείψω. Τώρα αυτό δεν είναι πια δική μου υπόθεση, αλλά υπόθεση των απογόνων μου στο μέλλον. Οι σύζυγοί μου και οι παλακίδες μου έχουν 4 γιους. Μόνο ο πρωτότοκος Τσάο Φέι είναι έντιμος, ευσεβής και μπορεί να διαδεχθεί. Εσείς οι αξιωματούχοι πρέπει να τον υποστηρίξετε με όλη σας την καρδιά». Στη συνέχεια, ο Τσάο Τσάο είπε στις συζύγους και τις παλακίδες του: «Μετά τον θάνατό μου, πρέπει να ράβετε και να κεντάτε επιμελώς, να τα πουλάτε, να τα ανταλλάσσετε με χρήματα για να ζείτε». Τα δολοπλοκία και οι υπολογισμοί δεν υπήρχαν πια. Τα τελευταία λόγια του Τσάο Τσάο δεν έμοιαζαν με αυτά ενός βασιλιά των Γου που κρατούσε στα χέρια του το βασίλειο, αλλά απλώς ενός ηλικιωμένου πατέρα που ανέθετε τις τελευταίες του επιθυμίες στη γυναίκα και τα παιδιά του. Μετά από αυτό, για πρώτη φορά σε όλη τη ζωή του ως αδίστακτος ήρωας, οι άνθρωποι είδαν μια τρυφερή πλευρά του. 16. Σουν Κουάν. Ο κόσμος δεν μπορεί να είναι μόνο δικό σου, αλλά ανήκει σε όλον τον κόσμο. Πρέπει να μοιράζεσαι τη χαρά και τη λύπη με τους ταλαντούχους και να κοπιάζεις με τον λαό, μόνο έτσι μπορείς να επιβιώσεις μακροπρόθεσμα. Ο Σουν Κουάν ήταν ο μακροβιότερος αυτοκράτορας στην ιστορία της περίοδου των 3 βασιλείων. Παρόλο που ήταν εξαιρετικά ταλαντούχος σε όλη του τη ζωή, στα γυρατιά του, ο Σουν Κουάν έλαβε πολλές λανθασμένες αποφάσεις, προκαλώντας αναταραχή στην εξουσία και δεν ήταν σίγουρος να παραδώσει τον θρόνο στον πρίγκιπα του. Πριν πεθάνει, τον συμβούλεψε: «Όλη αυτή τη ζωή μπόρεσα να είμαι αυτοκράτορας για τόσα χρόνια, χάρη στη βοήθεια του πατέρα και του αδελφού μου και των αξιωματούχων. Είμαι πολύ χαρούμενος που θα συναντήσω ξανά τον πατέρα και τον αδελφό μου. Αλλά εδώ, ο γιος μου είναι τόσο μικρός και πρέπει να καθίσει στον θρόνο. Υπάρχουν αντιξιότητες, ισχυροί και αδύναμοι παντού, οπότε πρέπει οπωσδήποτε να θυμάσαι. Ο κόσμος δεν μπορεί να είναι μόνο δικός σου, αλλά ανήκει σε όλον τον κόσμο. Πρέπει να μοιράζεσαι τη χαρά και τη λύπη με τους ταλαντούχους και να κοπιάζεις με τον λαό, μόνο έτσι μπορείς να επιβιώσεις μακροπρόθεσμα». Τα τελευταία λόγια του Σουν Κουάν δεν ήταν πολλά, αλλά όλοι μπορούσαν να διακρίνουν την αγάπη και την τρυφερή φροντίδα του για τον τότε 10χρονο γιο του. Ωστόσο, ακριβώς όπως φοβόταν, λίγο πριν κλείσει τα μάτια του, ο πρίγκιπας Σουν Λιάνγκ, που τον διαδέχθηκε, καθαιρέθηκε μετά από 8 χρόνια από έναν ισχυρό αξιωματούχο και πέθανε σε ηλικία μόλις 18 ετών. 17. Ζούγγελ Γιάνγκ. Όπου υπάρχει διπλωματία, πρέπει να υπάρχει και στρατιωτική προετοιμασία. Αυτό δείχνει το όραμα ενός πολιτικού και στρατιωτικού. Η ηρεμία είναι απουσία προβλημάτων. Όταν υπάρχει ένα ζήτημα, είτε διπλωματικό είτε οποιοδήποτε εξωτερικό, κρύβει πάντα μια υποκείμενη στρατηγική.
Οι συγκρούσεις χρειάζονται επίλυση και αν δεν μπορούν να επιληθούν, η στρατιωτική επέμβαση είναι αναπόφευκτη. Επομένως, για τα διπλωματικά θέματα πρέπει να υπάρχει στρατιωτική προετοιμασία. Στην ιστορία των πολέμων της ανθρωπότητας, πάντα ίσχυε η αρχή, πρώτα η διπλωματία, μετά ο πόλεμος, το ίδιο και παλιά. Με προσοχή, δεν υπάρχει ανησυχία και ο προετοιμασμένος δεν φοβάται τίποτα. Ο Κομφούκιος είπε επίσης: «Ο άνθρωπος που δεν σκέφτεται μακριά, σίγουρα θα βρει προβλήματα κοντά». 12. Ζούνγκε Λιάνγκ. Μην υπερηφανεύεσαι για το ταλέντο σου έναντι των άλλων, μην καταχράσαι τη χάρη σου για να κάνεις κακό. Σύμφωνα με την κοινή λογική, όταν οι άνθρωποι βλέπουν ότι έχουν ανώτερο ταλέντο από τους άλλους, αρχίζουν να μην υπολογίζουν κανέναν και στις πράξεις, στον λόγο και στη συμπεριφορά τους είναι αλαζονικοί, σαν να στέκονται πάνω από όλους, θέλοντας κάθε τους λέξη να επενείται, υπεροπτικοί, υποσκελίζοντας τους άλλους. Τέτοιοι άνθρωποι, ακόμα και αν είναι ταλαντούχοι, είναι απλώς κοινοί και οδηγούνται σε αποτυχία, ακόμα και σε καταστροφή, χάνοντας όλη τους την καριέρα. Το CG, χρονικά του ιστορικού, αναφέρει ότι ο βασιλιάς Ζου ήταν ευφυής, σοφός πέρα από τους άλλους, με βαθιά γνώση που ξεπερνούσε τους κοινούς ανθρώπους, υπεράνθρωπη δύναμη, μπορούσε να νικήσει θηρία με τα χέρια του και η επιχειρηματολογία του ήταν πιο κοφτερή από τους αξιωματούχους. Αυτό δείχνει ότι ο βασιλιάς Ζου είχε ταλέντο, σοφία και δύναμη, αλλά υπερηφανευόταν για το ταλέντο του έναντι των αξιωματούχων, δεν άκουγε συμβουλές και έκανε κακό, με αποτέλεσμα να αυτοκτονήσει στον πύργο Λου όταν έπεσε η Τσάουτζια. Επίσης, όσοι χαίρουν εύνοιας, εύκολα γίνονται αυθάδεις και κάνουν κακό. Τέτοια πράγματα βλέπουμε πολλά γύρω μας. Όταν χαίρουν εύνοιας, όταν υποστηρίζονται, εύκολα καταχρώνται την εξουσία, παραβιάζουν αρχές και νόμους, αντίθετα με τη θέληση του ουρανού. Αλλά όταν αλλάζουν οι καιροί και οι τύχοι, όταν ο προστάτης τους δεν υπάρχει πια, τότε αυτοί που πριν ήταν στην κορυφή θα σηκωθούν και θα τους ρίξουν κάτω. Μην υπερηφανεύεσαι για το ταλέντο σου έναντι των άλλων, μην καταχράσαι τη χάρη σου για να κάνεις κακό. 19. Πανγκ Ντε. Αν είσαι γενναίος στρατηγός, δεν φοβάσαι τον θάνατο. Αν είσαι ήρωας, δεν πρέπει να καταστρέφεις την τιμή σου για να ζήσεις. Ο Πανγκ Ντε, γενιάς 170, θαν 219 μετά Χριστό, με το όνομα ευγένειας Λινγκ Μινγκ, ήταν ένας στρατιωτικός από το Σιλιάνγκ που υπηρέτησε υπό τους Ματέγκ και Ματσάο και αργότερα έγινε στρατηγός των Τσάο Γουέι. Έγινε διάσημος για τη συμμετοχή του σε δύο μεγάλες μάχες της περίοδου των Τριών Βασιλείων, τη μάχη του Τονγκ Γκουάν το 211 και τη μάχη εναντίον του Γκουάν Ιου στο Φαν Τσέγκ το 219. Στη μάχη του Φαν Τσέγκ, ο Γκουάν Ιου, επιστρέφοντας στο στρατόπεδο, είπε στον Γκουάν Πινγκ, τον γιο του: «Η τέχνη του σπαθιού του Πανγκ Ντε είναι εξαιρετικά όριμη, πράγματι αντάξια ενός γενναίου στρατηγού του στρατού του Τσάο». Ο Γκουάν Πινγκ είπε: «Μια παροιμία λέει, αυτός που μόλις γεννήθηκε δεν φοβάται την τίγρη. Ακόμα κι αν ο πατέρας σου σκοτώσει αυτόν τον άνθρωπο, θα σκοτώσει απλώς έναν κατώτερο στρατιώτη από το Σιλιάνγκ. Αν συμβεί κάποιο λάθος, δεν θα καταστρέψεις τη φήμη του πατέρα σου». Ο Γκουάν Ιου, βλέποντας ότι ήταν δύσκολο να νικήσει τον Πανγκ Ντε με την απλή δύναμη, σκέφτηκε ένα κόλπο. Εκείνη την εποχή ήταν φθινόπορο, με συνεχείς βροχές, και τα νερά του ποταμού Χαν Σούι έτρεχαν πολύ γρήγορα. Το στρατόπεδο του Πανγκ Ντε ήταν τοποθετημένο σε χαμηλό έδαφος. Ο Γκουάν Ιου έστειλε άντρες να εκτρέξουν τα νερά του ποταμού Χαν Σούι, τα οποία πλημμύρισαν και βύθισαν ολόκληρη την πτέρυγα του στρατού του Βουτζίν. Ο Γκουάν Ιου άδραξε την ευκαιρία, διοικώντας τον στόλο να επιτεθεί με πλοία. Οι στρατιώτες στα μεγάλα πλοία έριχναν βέλη προς το ανάχωμα από όλες τις πλευρές. Ο Πανγκ Ντε, παρόλο που δεν φορούσε πανοπλία για να προστατευτεί από τα βέλη, είχε εξαιρετικές ικανότητες και τα βέλη δεν τον χτυπούσαν. Υπό την έντονη πίεση της επίθεσης του Γκουάν Ιου, ο στρατηγός Ντονγκ Χάνγκ και ο υπασπιστής Ντονγκ Τσάο, που ήθελαν να παραδοθούν, αποκεφαλίστηκαν και οι δύο από τον Πανγκ Ντε. Για να ανεβάσει το ηθικό της μάχης, η σύγκρουση ήταν πολύ σφοδρή. Από το πρωί μέχρι το μεσημέρι, ο Γκουάν Ιου συγκέντρωνε όλο και περισσότερες δυνάμεις και χτυπούσε δυνατά. Όταν τα βέλη τελείωσαν, συνέχισε με κοντά όπλα. Ο Πανγκ Ντε είπε στον στρατηγό Τσενγκ Χε: «Άκουσα ότι ένας καλός στρατηγός δεν φοβάται τον θάνατο για να σωθεί. Ένας σκληρός πολεμιστής δεν καταστρέφει την τιμή του για να ζήσει. Σήμερα είναι η μέρα του θανάτου μου.
Αποφασισμένος να πολεμήσει μέχρι τέλους, όσο πολεμούσε, τόσο πιο ενθουσιώδης γινόταν, τόσο πιο δυνατή ήταν η ορμή του. Αλλά το νερό ανέβαινε σταδιακά και οι στρατιώτες του παραδίδονταν. Ο Πανγκ Ντε, μαζί με έναν στρατηγό που κρατούσε τη σημαία, ήταν οι δύο πιο δυνατοί και οι δύο τέντωσαν τα τόξα τους, τοποθέτησαν βέλη και έστειλαν ένα μικρό πλοίο για να επιστρέψουν στο στρατόπεδο του Τσάο Ζεν. Τα μεγάλα νερά ανατράπηκαν το πλοίο και τα τόξα και τα βέλη χάθηκαν. Ο Πανγκ Ντε κρατήθηκε από το πλοίο που επέπλεε στα νερά. Στη συνέχεια συνελήφθη από τον Ζου Τσάνγκ. Ο Πανγκ Ντε παραδόθηκε στα χέρια του εχθρού, αλλά παρέμεινε όρθιος με αξιοπρέπεια, αρνούμενος να γονατίσει. Ο Γκουάν Γιου του είπε: «Ο αδελφός σου είναι στο Χάνζονγκ. Θέλω να σε χρησιμοποιήσω ως στρατηγό. Γιατί δεν παραδίνεσαι νωρίτερα?» Ο Πανγκ Ντε έβρισε τον Γκουάν Γιου λέγοντας: «Ο βασιλιάς μου τον Γουέι έχει εκατομμύρια στρατιώτες. Η δύναμη του στρατού του συγκλονίζει τον κόσμο. Εσύ, Γιου Μπέι, είσαι απλώς ένα κοινό πρόσωπο. Γιατί να μην προτιμήσω να γίνω φάντασμα στη χώρα των Γουέι, αντί να γίνω στρατηγός αυτής της συμμορίας των επαναστατών?» Μην μπορώντας να τον στρατολογήσει, ο Γκουάν Γιου αναγκάστηκε να αποκεφαλίσει τον Πανγκ Ντε. Τότε, ο Πανγκ Ντε ήταν 39 ετών. Ο Γκουάν Γιου λυπήθηκε για την αφοσίωση του Πανγκ Ντε και τον έθαψε με αξιοπρέπεια. Ο Τσάο Τσάο, ακούγοντας τα νέα, λυπήθηκε βαθιά, έκλαψε και έδωσε στους δύο γιος του, Πανγκ Ντε, τον τίτλο του ευγενή. 20. Σιαχούν Ντουν. Το αίμα και η σάρκα των γονέων μου δεν μπορώ να τα πετάξω. Και μετά κατάπιε το μάτι του. Στο έργο «Ρομαντική ιστορία των τριών βασιλείων», όταν ο Τσάο Τσάο οδήγησε τον στρατό του για να πολιορκήσει τον Λι Μπου, ο Λι Μπου έστειλε τον Γκάο Σουν στην αμυντική θέση στο Σιαπί. Καθώς οι δύο στρατοί συγκρούστηκαν μπροστά από την πύλη της πόλης, ο Σιαχούν Ντουν και ο Γκάο Σουν είχαν μια μάχη που κράτησε 50 γύρους πριν ο Γκάο Σουν υποχωρήσει. Ο Σιαχούν Ντουν τον καταδίωξε. Εν τω μεταξύ, ο Τσάο Σινγκ, ένας στρατηγός του Λι Μπου, είχε τοποθετηθεί σε ενέδρα σε έναν θάμνο. Ο Τσάο Σινγκ τέντωσε το τόξο του και έριξε ένα βέλος στον Σιαχούν Ντουν. Το βέλος βρήκε ακριβώς το αριστερό μάτι του Σιαχούν Ντουν. Ο Σιαχούν Ντουν πονούσε τόσο πολύ που έβγαλε το βέλος, δάγκωσε το αριστερό του μάτι και φώναξε δυνατά: «Το αίμα και η σάρκα των γονέων μου πώς μπορώ να τα πετάξω?» και κατάπιε αμέσως το μάτι του. Μετά όρμησε με το άλογο του στον Τσάο Σινγκ. Ο Τσάο Σινγκ, έκπληκτος από το γεγονός, μαχαιρώθηκε μέχρι θανάτου. Αφού μαχαίρωσε τον Τσάο Σινγκ, ο Σιαχούν Ντουν λιποσίμησε. Ήταν πράγματι ένας γενναίος στρατηγός του Τσάο Τσάο, καθώς αργότερα προήχθη στον τίτλο του μεγάλου στρατηγού. 21. Τσάο Χόγκ. Ο κόσμος μπορεί να μην έχει εμένα, αλλά δεν μπορεί να μην έχει εσάς. Το είπε στον Τσάο Τσάο όταν τον έστησαν σε ενέδρα στο Λουογιάνγκ. Ο Τσάο Χόγκ, με το όνομα ευγένειας Ζιλιάν, καταγόταν από την επαρχία Ξιάο Πέιγουο, σημερινό Μποζού Ανχουέι. Ήταν εξάδελφος του Τσάο Τσάο. Το 1900 Μιν Χρήου, ο Τσάο Τσάο στρατολόγησε στρατηγιώτες για να αντισταθούν στον Ντονγκ Ζούο. Από τότε, ο Τσάο Χόγκ τον ακολούθησε πιστά, αποτελώντας έναν από τους ιδρυτικούς αξιωματούχους του κράτους των Τσάο Βουέι κατά την περίοδο των τριών βασιλείων στην κινεζική ιστορία. Θεωρείται ο ασφαλής στρατηγός των Τσάο Βουέι. Κατά την εκστρατεία εξάλειψης του Ντονγκ Ζουό, ο Τσάο Τσάο καταδίωκε τον Ντονγκ Ζουό και τον αυτοκράτορα Σιέν τον Χαν, Λιου Σιέ, αλλά δέχτηκε ενέδρα από τον στρατηγό του Ντονγκ Ζουό, Σουρόγκ, στο Ξινγκ Γιάνγκ, ο οποίος σκότωσε το άλογο του Τσάο Τσάο. Ο Τσάο Τσάο ιτήθηκε και υποχώρησε. Ο Τσάο Χόγκ προσφέρθηκε να δώσει το άλογο του στον Τσάο Τσάο και είπε: «Ο κόσμος μπορεί να μην έχει εμένα, αλλά δεν μπορεί να μην έχει εσάς». Στη ρομαντική ιστορία των τριών βασιλείων, ο Τσάο Χόγκ είναι ευρέως γνωστός από μάχες όπως αυτή του Τονγκ Γκουάν. Ο Τσάο Τσάο τον διέταξε μαζί με τον Σου Χουάνγκ να κρατήσουν το πέρασμα του Τονγκ Γκουάν για 10 ημέρες. Επειδή ο Ματσάο τον προκάλεσε σε μάχη, ο Τσάο Χόγκ θύμωσε, βγήκε να πολεμήσει και ιτήθηκε. Ο Τσάο Τσάο εξοργίστηκε επειδή σε μόλις 9 ημέρες είχε χαθεί η πύλη και διέταξε να αποκεφαλιστεί ο Τσάο Χόγκ. Οι στρατηγοί τον παρακάλεσαν και έτσι τον συγχώρησαν. Μετά από αυτό, ο Τσάο Τσάο έχασε τη μάχη και αναγκάστηκε να κόψει τα γένια του και να πετάξει τα ρούχα του. Αργότερα, ο Τσάο Χόγκ ήρθε να τον σώσει. Ο Τσάο Τσάο αναστέναξε. «Αν είχα αποκεφαλίσει τον Ζιλιάν, τώρα θα είχα πεθάνει στα χέρια του Ματσάο», και του έδωσε πλούσια ανταμοιβή. 22. Σουσάο.
Είστε ένας ικανός υπουργός σε καιρούς ειρήνης, ένας αδίστακτος ήρωας σε καιρούς αναταραχής. Αυτή η ρίση την είπε στον Τσάο Τσάο. Ο Σου Σάο, με το όνομα ευγένειας Ζιτσιάνγκ από το Ρουνάν, ήταν διάσημος λόγιος και δημοφιλής σχολιαστής της εποχής. Όποιος σχολιαζόταν από τον Σου Σάο γινόταν αμέσως διάσημος. Ο Τσάο Τσάο πήγε επίσης να ζητήσει από τον Σου Σάο να τον σχολιάσει, αλλά ο Σου Σάο αρνήθηκε, παρόλο που ο Τσάο Τσάο τον οικέτευε. Ο Τσάο Τσάο τότε, εκμεταλλευόμενος την απουσία του Σου Σάο, τον ανάγκασε με ένα μαχαίρι. Ο Σου Σάο αναγκάστηκε να αξιολογήσει τον Τσάο Τσάο ως έναν ικανόν υπουργό σε καιρούς ειρήνης και έναν αδίστακτο ήρωα σε καιρούς αναταραχής. Ο Τσάο Τσάο, ακούγοντάς το, χαμογέλασε και έφυγε. Ο Γι Ζονγκ Τιέν θεωρεί ότι ο Σου Σάο είχε δει ότι ο Τσάο Τσάο ήταν ένας χαρακτήρας που ήθελε να γίνει είτε ένας ικανός υπουργός ειρήνης, είτε ένας αδίστακτος ήρωας που θα προκαλούσε αναταραχή στον κόσμο, ανάλογα με την εποχή που ζούσε και τις υποκειμενικές του φιλοδοξίες. Ο Τσάο Τσάο έζησε σε ταραχώδεις καιρούς και το να γίνει αδίστακτος ήρωας ήταν ίσως κάτι προδιαγεναμένο. 23. Τσάο Τσάο. Οι άνθρωποι με παρεξήγησαν στο παρελθόν, με παρεξηγούν τώρα και μπορεί να με παρεξηγήσουν και στο μέλλον. Αλλά εγώ παραμένω εγώ και ποτέ δεν φοβήθηκα να με παρεξηγούν. Ο Τσάο Τσάο εκείνη την εποχή, γνωστός και ως πρωθυπουργός Τσάο, όταν συνάντησε ξανά τον Τσεν Γκόγκ αφού ο τελευταίος τον επέπληξε με αιχμηρά λόγια, ο Τσάο Τσάο παρέμεινε συγκρατημένος και είπε: «Ο Τσεν Γκόγκ είναι πάντα ειλικρινής. Είναι ο σωτήρας μου. Τι σημασία έχουν δύο ύβρις? Δεν μπορούν να μου πάρουν ούτε μια τρίχα». Επιπλέον, αυτό που λέει ο Τσεν Γκόγκ είναι λογικό και απόλυτα σωστό. Συνέχισε να με βρίσεις, μετά θα πιούμε κρασί μαζί. Δεν είμαι εγώ ο Τσάο Τσάο ανέστητος, αλλά απλά δεν αφήνω πλέον τους κοινούς κανόνες και τις ηθικές αρχές αυτού του κόσμου να με επηρεάζουν. Όλοι λένε ότι είμαι ένας αδίστακτος ήρωας, αλλά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα σε έναν αδίστακτο ήρωα σαν εμένα. Εσείς καυχιέστε ότι είστε ευγενείς, αλλά όλοι νικηθήκατε από έναν αδίστακτο ήρωα σαν εμένα. Αν το τίμημα του να είσαι ευγενής είναι να σε προσβάλλουν, να σε ποδοπατούν, να σε καταστρέφουν, ακόμα και να σε φυλακίζουν, τότε εγώ είμαι ένας αδίστακτος ήρωας που μπορεί να πραγματοποιήσει τις φιλοδοξίες μου. Πάντοτε, η πονηριά ήταν σαν ειλικρίνεια, η υποκρισία σαν αλήθεια, η πίστη και το κακό δεν μπορούν να φανούν από την εξωτερική εμφάνιση. Ίσως στο παρελθόν με παρεξήγησες, με παρεξηγείς και τώρα, αλλά εγώ παραμένω εγώ και ποτέ δεν φοβήθηκα να με παρεξηγούν. Λίγο πριν πεθάνει, ο Τσάο Τσάο είπε στους αξιωματούχους του δικαστηρίου και στον γιο του: «Στο παρελθόν, οι άνθρωποι με παρεξήγησαν, με παρεξηγούν και τώρα και μπορεί να με παρεξηγήσουν και στο μέλλον. Αλλά εγώ παραμένω εγώ και ποτέ δεν φοβήθηκα να με παρεξηγούν». 24. Τσάο Τσάο. Μόνο το ταλέντο αξίζει να προωθείτε. Ο Γκουάν Ιου συνελήφθη και αναγκάστηκε να υπηρετήσει τον Τσάο Τσάο, αλλά ενώ το σώμα του βρισκόταν στο στρατόπεδο του Τσάο, η καρδιά του ήταν στους Χαν. Συμφώνησε εκ των προτέρων με τον Τσάο Τσάο ότι μόλις έβρισκε νέα για τον Λιου Μπέι, θα επέστρεφε αμέσως στον Λιου Μπέι. Ο Τσάο Τσάο από τη μία πλευρά συμφώνησε, από την άλλη τον περιποιήθηκε με όλη του την καρδιά. Όταν ο Γκουάν Ιου άφησε τη σφραγίδα του και έφυγε, περνώντας 5 περάσματα και αποκεφαλίζοντας 6 στρατηγούς, ο Τσάο Τσάο δεν έστειλε στρατό να τον κυνηγήσει, αλλά αντίθετα του έδωσε χαρτί άδειας διέλευσης, διατάσσοντας τους στρατηγούς να μην εμποδίσουν τον Γκουάν Ιου. Ο Γκουάν Ιου δεν επέστρεψε στον Τσάο Τσάο, αλλά κανένας ικανός στρατηγός δεν τον πρόδωσε. Ο Τσάο Τσάο χρησιμοποιούσε ανθρώπους ανεξάρτητα από την υψηλή τους θέση ή την καταγωγή τους. Για τον Τσάο Τσάο, μόνο το ταλέντο αξίζει να προωθείτε. Είναι πολύ περίεργο, αρκεί κάποιος να ήταν ταλαντούχος, πάντα θα αξιοποιούνταν. Ο Τσάο Τσάο ήξερε πολύ καλά πώς να χρησιμοποιεί ανθρώπους. Για να αποκτήσει ταλαντούχους ανθρώπους, δεν θύστασε να χρησιμοποιεί μεθόδους, μόνο το ταλέντο αξίζει να προωθείτε. Στρατολογώντας ικανούς ανθρώπους από όλο τον κόσμο υπό την ηγεσία του Τσάο Τσάο, σαν το νερό να επιστρέφει στην πηγή. Ένας από τους τρόπους στρατολόγησης ταλαντούχων ανθρώπων του Τσάο Τσάο ήταν να σκάβει τον τοίχο, δηλαδή να στρατολογεί ταλαντούχους ανθρώπους από τον εχθρό. Ο Τσάο Τσάο πάντα αναζητούσε ταλέντα, αγαπούσε τους ταλαντούχους ανθρώπους σαν τη ζωή του. Αλλά ταυτόχρονα δεν μπορούσε να ξεφύγει από την επιρροή της ζήλιας.
Ο Τσάο Τσάο, παρόλο που ήξερε να χρησιμοποιεί ανθρώπους, μετά από κάποιες ασαφείς κινήσεις του, το πιο σημαντικό είναι ότι ήταν καχύποπτος και του άρεσε επίσης η ζήλια. Έδινε έμφαση στο ταλέντο, προσφέροντας ευκαιρία σε πολλούς ταλαντούχους ανθρώπους της μεσαίας και κατώτερης τάξης να δείξουν τις ικανότητές τους και ταυτόχρονα δημιούργησε μια σκηνή για να δείξουν το ταλέντο τους οι ήρωες χαμηλής καταγωγής. Ο τρόπος του Τσάο Τσάο να χρησιμοποιεί ανθρώπους είναι μια πολύτιμη εμπειρία για τις επόμενες γενιές. 25. Ζούγγε Λιάνγκ. Ο άνθρωπος κάνει τα σχέδια, ο Θεός τα αποτελέσματα. Ο Ζούγγε Λιάνγκ έδωσε όλες του τις δυνάμεις για να βοηθήσει τον γιο του Λιου Μπέι. Έκανε 6 εκστρατείες στα βουνά Κίσαν, αλλά απέτυχε να νικήσει τους Γουέι. Στο 103ο κεφάλαιο της ρομαντικής ιστορίας των Τριών Βασιλείων, ο Ζούγγε Λιάνγκ έβαλε όλες του τις σκέψεις για να παγιδέψει τον Σίμα Γι και τον γιο του στην κοιλάδα Γκου. Ταυτόχρονα γέμισε την είσοδο της κοιλάδας με ξερά ξύλα και δέσμες από δάδες, βάζοντας φωτιά. Ο Σίμα Γι και ο γιος του, μαζί με τους στρατιώτες, δεν ήξεραν πού να πάνε και υπήρχε φωτιά παντού. Ακριβώς τότε φύσηξε δυνατός άνεμος και άρχισε να βρέχει καταρακτωδώς. Όλες οι φωτιές στην κοιλάδα έσβησαν από τη δυνατή βροχή. Ο Σίμα Γι και ο γιος του άδραξαν την ευκαιρία, έσπασαν τον κλειό και δραπέτευσαν. Τότε ο Ζούγγε Λιάνγκ απλώς αναστέναξε κοιτάζοντας τον ουρανό και είπε «Ο άνθρωπος κάνει τα σχέδια, ο Θεός τα αποτελέσματα». Δεν μπορείς να εξαναγκάσεις τη μοίρα. Αυτή η ρίση είναι πολύ σωστή και με τη ρίση των προγόνων μας. Ουράνια συγκυρία, γεωγραφικό πλεονέκτημα, ανθρώπινη αρμονία. Ό,τι κι αν κάνεις πρέπει να είναι σύμφωνο με τη θέληση του ουρανού. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο 26 σοφές ρίσεις από τη ρομαντική ιστορία των Τριών Βασιλείων του καναλιού Αρχαία Σοφία. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί εγγραφής και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε για τα νεότερα βίντεό μας.